τώρα, Μαρία, να μας πας κάπου αλλού. Περίμενε, μην φύγεις, γιατί σε βλέπω έτοιμη. Εγώ βλέπεις, ξεφόρτωσα τα χαρτιά μου, όλα τα σκονάκια μου τα έχω εδώ. Λοιπόν, πού πήγες στις Αρχάνες? Λοιπόν, πήγα λίγο πιο πάνω από τις Αρχάνες, στο Φουρνί, όπου ένα ζευγάρι καλλιτέχνες, νυν καλλιτέχνες, πρώην γιατρός και μηχανικός, η Εύη και ο Χρήστος, να τους ευχαριστήσουμε αρχικά που μας υποδέχτηκαν στο σπίτι τους και έτσι με τόση ζωντάνια και αγάπη μας ένταξαν σε αυτό που μόνοι τους έχουν δημιουργήσει και το έχουν δημιουργήσει για να βοηθήσουν το περιβάλλον αλλά και την τοπική κοινωνία της Κρήτης. Και τους εαυτούς τους κατά κύριο. Δηλαδή είναι προσωπικό του στοίχημα αυτό από ό,τι κατάλαβα. Προσωπικό στοίχημα είναι σίγουρα και ως καλλιτεχνική δράση και ως έργο, αλλά εν τέλει ένα σπίτι, γιατί δεν έχουμε πει και τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι. Ένα σπίτι φιλικό προς το περιβάλλον που προσανατολίζεται με βάση τη βιώσιμη ανάπτυξη και έχει μηδενικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Σίγουρα ωφελεί εσένα να ζεις μέσα σε αυτό και να το κατασκευάζεις, αλλά το σημαντικότερο είναι και αυτό που αφήνεις πίσω σου από το πέρασμά σου από αυτόν τον πλανήτη, που οι περισσότεροι έτσι αφήνουμε ένα βαρύ οικολογικό αποτύπωμα. Ναι, δεν αφήνουμε σίγουρα μηδενικό, σίγουρα όχι θετικό. Τέλος πάντων, θα το δούμε, γιατί έχεις ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο ρεπορτάζ. Για πάμε να το δούμε. Ο Χρήστος και η Εύη είχαν ένα όνειρο, να ζήσουν σε ένα σπίτι χωρίς συμβιβασμούς από αυτό που ήθελαν. Δηλαδή ένα σπίτι που θα καλύπτει τις ανάγκες τους, αλλά θα σέβεται και τον πλανήτη. Θα είναι λειτουργικό, αλλά θα αφήνει και θετικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Θα τους παρέχει όλα τα απαραίτητα, αλλά δεν θα επιβαρύνει το περιβάλλον. Και τα κατάφεραν. Αξιοποίησαν αυτήν τη φιλοσοφία σε συνδυασμό με τα σύγχρονα μέσα και τις γνώσεις τους. Κατασκεύασαν από το μηδέν το δικό τους ενεργειακά αυτόνομο σπίτι στις Αρχάνες. Εγώ ήμουν γιατρός και ο Χρήστος ήταν μηχανολόγος. Αλλά δεν ήμασταν ικανοποιημένοι από αυτές τις επαγγελματικές επιλογές. Και αποφασίσαμε να αλλάξουμε πορεία και να πάμε εκεί που αγαπάμε, που είναι η τέχνη. Πήγαμε στην Αγγλία, όπου σπουδάσαμε στη Σχολή Καλών Τεχνών, ζήσαμε κάποια χρόνια εκεί και δουλεύαμε και εκθέταμε σαν καλλιτέχνες. Ήμασταν ανάμεσα στους δύο χώρους, γιατί και αυτό το σπίτι για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα το ξεκινήσαμε ενώ ζούσαμε στην Αγγλία το 2009, δηλαδή τα καλοκαίρια, και κάποια στιγμή για οικογενειακούς λόγους της οικογένειας γεννήθηκε ο Δομήνικος. Και το Δομήνικο. Ναι, ναι. Και θέλαμε ένα όμορφο μέρος να μεγαλώσει. Ναι. Προβληματιστήκαμε πώς θα κατοικήσουμε το χώρο. Και επειδή αναλάβαμε ενεργό δράση πάνω σε αυτό, είπαμε ότι θα το αρχίσουμε όπως τα καλλιτεχνικά project. Έρευνα, σχεδιασμός και κατασκευή. Ο σκελετός του κτηρίου τοποθετήθηκε από μια εταιρεία μεταλλικών κατασκευών και στη συνέχεια όλα τα υπόλοιπα διαμορφώθηκαν από τα χέρια τους, με τη βοήθεια φίλων και συγγενών. Μια αρχιτεκτονική ομάδα του Νίκο του Σκουτέλη και του Φλάβιο Ζανών μας βοήθησε να σχεδιάσουμε το σπίτι και να διαλέξουμε τα τρία υλικά που χρησιμοποιούμε, που είναι σίδερο, μέταλλο και τσιμέντο. Αυτά τα τρία υλικά τα διαλέξαμε γιατί πρώτον τα χρησιμοποιούμε στην τέχνη μας και δεύτερον, οπότε τα ξέρουμε να τα χειριζόμαστε καλά, και δεύτερον ότι είναι απλά και προσάρμοστα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να μοιραστούμε όλη τη γνώση και την καινοτομία με όσους περισσότερους μπορούμε. Αυτή η πολύ δυναμική και δημιουργική μέθοδος κατασκευής
είχε δημιουργήσει έναν μεταδοτικό ενθουσιασμό γύρω από το κτίριο. Και είχαμε τη βοήθεια, την υποστήριξη και τη συνεργασία από πολύ κόσμο, φίλους και συγγενείς. Το φτιάχναμε μεν οι δυο μας, είμαστε η βασική κατασκευαστική ομάδα, αλλά για παράδειγμα ο πατέρας μου έβαψε τα εκατοντάδες μέτρα από σίδερα που χρησιμοποιήσαμε στους τοίχους. Η ενεργειακή αυτονομία του σπιτιού, πέρα από το μεγάλο όφελος στο περιβάλλον, απαλλάσσει και τους ιδιοκτήτες του από το βάρος των λογαριασμών ηλεκτρισμού και ίδρυυσης. Το νερό το χειμώνα συλλέγεται και μπαίνει αφότου καθαριστεί μέσα σε μια δεξαμενή νερού. Σε υπόγειες δεξαμενές. Ναι, σε υπόγειες δεξαμενές. Με αποτέλεσμα το νερό να χρησιμοποιείται σε όλο το σπίτι και το χωρίζουμε σε γκρίζα νερά και μαύρα. Τα γκρίζα νερά που είναι από πλυντήρια και ντουζιέρες φεύγουν και ανακυκλώνονται και γυρίζουν στα καζανάκια. Με αυτό έχουμε 48% οικονομία νερού. Μετά τα μαύρα νερά, που είναι τα λίπη από την κουζίνα και οι τουαλέτες, τα παίρνουμε και τα επεξεργαζόμαστε σε ένα δικό μας βιολογικό καθαρισμό 4 σταδίων. Αυτό το νερό είναι καθαρό και το χρησιμοποιούμε και ποτίζουμε δασικά δέντρα που γίνονται βιόμαζα για το τζάκι. Η καλλιτεχνική τους αναζήτηση τους οδήγησε να πειραματιστούν και με την αναγεννητική γεωργία, δηλαδή με την καλλιέργεια λαχανικών σε ένα μικρό θερμοκήπιο στον κήπο τους με χαμηλή δαπάνη νερού. Εδώ έχουμε παραδοσιακές παπούλες από παραδοσιακό σπόρο, μαρούλι ρωμάνα, μπρόκολα, σέσκλα, κόκκινα και άσπρα, κέιλ, μέχρι και φυτά θεραπευτικά. Όλα ποτίζονται από αυτό το ηλιακό. Ένα ηλιακό το οποίο παίρνει νερό από αυτό το βαρέλι που είναι μέσα στη γη, το ποτίζει και ό,τι υπάρχει περίσσεμα σε θρεπτικά συστατικά και νερό ξανάρχεται πάλι μέσα στο βαρέλι για να ξαναποτιστεί. Εδώ είναι μια τεχνολογία καλλιέργειας η οποία είναι μια συμβίωση ψαριών και φυτών. Εμείς το μόνο που κάνουμε ταΐζουμε τα ψάρια. Τα ψάρια είναι τιλάπια του Νείλου, οπότε τρώγονται και καλλιεργούμε ψάρια στις Αρχάνες, 400 μέτρα υψόμετρο. Και έχουμε και τα λαχανικά μας ταυτόχρονα. Είναι μια καινούργια ανακάλυψη που κερδίζει έδαφος γιατί έχει μηδενικό αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακα. Για την Εύη και τον Χρήστο η καλλιτεχνική δημιουργία οφείλει να συμπορεύεται με τη βιωσιμότητα. Έτσι μαζί με τον γιο τους Δομήνικο δημιούργησαν ένα έργο τέχνης το οποίο είναι και ταυτόχρονα φως που ανάβει μόνο του αυτόνομα με τη βοήθεια μεταχειρισμένων φωτοβολταϊκών πάνελ. Οπότε εγώ έκανα το σχήμα για αυτή τη γραμμή. Τώρα κανονικά δεν έχει τίποτα να κάνει με την ενέργεια η γραμμή. Είναι όχι κάθετα, αλλά οριζόντια, αν τη δει οριζόντια κάποιος. Φαίνεται σαν βουνά, αλλά αν τα γυρίσει ανάποδα φαίνεται σαν λακκούβες. Και κάθε βουνό μπορεί να γίνει μια λακκούβα. Οπότε κάτι ψηλό μπορεί να καταστραφεί και κάτι καταστραμμένο μπορεί να γίνει κάτι ψηλό.